σας είπατε ότι υπάρχει ενδεχόμενο δανείου ή όχι? Ναι, είναι μια λύση. Λέμε ότι είναι μια λύση η οποία είχε γίνει και στο παρελθόν, αλλά ξέρετε τα δάνεια πρέπει να τα πληρώσεις. Στην Κύπρο το ξεχάσαμε αυτό. Πόσο είναι το χρέος της ανάπτυξης αυτή τη στιγμή, πόσο έχει μειωθεί? Το χρέος μας έχει μειωθεί, αν πάρουμε από τον καιρό που αναλάβαμε, θα έλεγα γύρω στα 5 με 6 εκατομμύρια. Πόσο είναι? Γύρω στα 10. Επειδή μιλήσατε και για ποδοσφαιριστές που πιθανόν να πωληθούν ή υπάρχει αυτή η προοπτική στη ανόρθωση. Έχετε κάτι δεδομένο, δηλαδή υπάρχει κάποιο ενδιαφέρον για κάποιον ποδοσφαιριστή που ίσως να φέρει χρήματα η πώληση του? Πάντοτε υπάρχει ενδιαφέρον. Έχουμε ανθρώπους που κατά καιρούς μας κάνουν κρούσεις για ποδοσφαιριστές, αλλά αυτή τη στιγμή εξαρτάται. Αναλύουμε όλα τα δεδομένα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο χειροπιαστό για να πούμε ρωτάτε ποδοσφαιριστής θα απολυθεί αύριο. Όλα είναι fluid, ρευστά. Κύριε Κουλαρή, η πρώτη φορά στο γήπεδο είδαμε και πέρσι πως το αξιοποίησε η ανόρθωση μέσα στο καλοκαίρι που η ίδια δεν έπαιζε Ευρώπη για να παίζουν άλλες ομάδες. Η ερώτηση μου έχει να κάνει με την κατηγορία 4 που επιδιώκεται εδώ και χρόνια να αναβαθμιστεί το γήπεδο ώστε να μπορεί να παίζει στους ομίλους εδώ. Είναι κοντά η ανόρθωση το καλοκαίρι, θα την πάρει την άδεια, δηλαδή αν η ανόρθωση βγει στην Ευρώπη με το καλό πάει ο ομίλους θα μπορεί να παίξει εδώ. Κοιτάξτε, η κατηγορία 4 έχει ένα manual της UEFA που έχει κάποιες. Όλα τα βήματα που γίνονται είναι προς αυτήν την κατεύθυνση. Δηλαδή, γιατί αποφασίσαμε να φύγουμε τα γραφεία από την Ανατολική και πήγαμε Δυτική. Αυτό είναι ένα βήμα διότι πρέπει να έχουμε 500 τετραγωνικά. Πάει ένα παράδειγμα σας δίνω. Για mixed zone, για VIPs. Λοιπόν, αυτό το κάνουμε. Ξέρετε ότι εμείς, επειδή υπάρχουν τόσα πολλά έξοδα και παλιά που ήρθαν αμέσως, γι' αυτό είχα αναφέρει και στην ομιλία μου, ήρθαν πολύ νωρίς από ότι και παράλληλα να επενδύουμε και στις υποδομές. Έχουμε κάνει, όπως ανάφερε και ο πρόεδρος Λάμπρος, ότι έχουμε επενδύσει στην υποδομή αρκετά λεφτά. Αυτές οι επενδύσεις δεν μπορείς να τις βάλεις μέσα σε μια τριμηνία, διότι είναι μεγάλα τα ποσά. Προσπαθούμε και με χορηγίες που δικαιούμαστε, μέσω ΚΟΑ κλπ. Για παράδειγμα, για το φωτισμό, έχουμε 1.210 λάξ αυτή τη στιγμή. Πρέπει να τον ανεβάσουμε στα 1.500. Πρέπει να κάνουμε επένδυση για νέων υποσταθμών. Μα χρειάζεται αυτό ένα 200.000. Χρειάζονται φώτα LED, διότι όλος ο κόσμος τώρα με την εξοικονόμηση ενέργειας, το LED θα μας αποφέρει σε 10 χρόνια μια τρομερή μείωση στα έξοδα μας, ηλεκτρικού κλπ. Όλα αυτά τα μελετούμε και ανάλογα εξαρτάται πώς θα πάνε και τα έσοδα μας αυτή την εποχή. Αν έρθει κάτι, δηλαδή αυτό το πρόγραμμα που λέτε για κατηγορία 4, δεν θα το έλεγα. Είναι ένα πρόγραμμα 12 μηνών περίπου. Για να πετύχουμε αυτό το... Θέλει χρόνο. Διότι απαιτούνται λεφτά και τα λεφτά, αυτά που έχουμε, βάζουμε προτεραιότητες που θα πάνε να πληρωθούν οι μισθοί, οι ποδοσφαιριστές, οι παλιές οφειλές. Υπάρχει προτεραιότητα 1, 2, 3. Πρόεδρε, είστε πλέον αρκετό διάστημα στο κυπριακό ποδοσφαιρό, έχετε γνωρίσει από όλες τις σκοπιές τον χώρο. Είστε ένας άνθρωπος που έχετε επενδύσει, βοηθάτε την ανόρθωση, σας ενοχλεί το γεγονός ότι οι θεσμοί που διέχουν το κυπριακό ποδόσφαιρο έχουν πολλά προβλήματα, όπως είναι η Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου, και είχατε την αξιοπιστία το άθλημα, η διαιτησία, έχουμε πολλά προβλήματα. Πώς τα αντικρίζετε? Χαράλαμπε, στην Κύπρο δεν είναι μόνο η Ομοσπονδία, εδώ όλη υπάρχει γενικά η κοινωνία μας.
υπάρχει κατάπτωση θεσμών. Και είναι αυτό που φτάσαμε με το που φτάσαμε. Δεν είναι η θέση μου σαν πρόεδρος του Σωματείου να αναφέρω οτιδήποτε για τα τεκτενόμενα στην πολιτική ζωή του τόπου ή γενικά στην κοινωνία της Κύπρου, αλλά βλέπετε ότι δεν δουλεύουν οι θεσμοί. Στην Κύπρο αυτό είναι. Πέστε μου ένα θεσμό που δουλεύει κανονικά και είναι λυπηρό. Και αυτό είναι που πρέπει να δούμε. Είναι πιο βαθύ το ερώτημα και αγγίζεται μόνο την επιφάνεια. Δυστυχώς. Για το ποδόσφαιρο όμως δεν μας απαντήσετε. Το ποδόσφαιρο, ναι, πραγματικά με λυπεί το γεγονός ότι σίγουρα εμείς πάντοτε έχουμε πει ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα ωραίο άθλημα. Έχουμε κάνει πολλές κινήσεις να φέρουμε πίσω τις οικογένειες, αλλά άλλοι τις διώχνουν τις οικογένειες. Εμείς είμαστε μακριά από ρατσισμούς, από ακραίες θέσεις, στημένες διαιτησίες, στημένα μάτς, στοιχήματα, αλλά αυτά είναι όλα μακριά από την ανόρθωση. Θέλουμε ένα ποδόσφαιρο καθαρό που να κρίνεται στο γήπεδο το αποτέλεσμα. Είτε αυτό λέγεται, όποιον αγγίζει αυτό. Αυτό θέλουμε και αυτό προσπαθούμε να περάσουμε και το μήνυμα και σε άλλα σωματεία και στην Ομοσπονδία παντού. Θα επιδιώξετε να αλλάξετε κάποια πράγματα? Υπάρχουν και εκλογές στο καλοκαίρι. Σίγουρα η αλλαγή προς το καλύτερο είναι αυτό, συμπακούεται. Ότι πρέπει να γίνουν αλλαγές σε όλους τους θεσμούς, δεν είναι μόνο. Η σχέση σας με την Ομοσπονδία, με τον κύριο Κοτσογούνη προσωπικά, είναι καλή? Ποια άποψη έχετε για τον τρόπο που χειρίζεται τα θέματα? Αυτός που χειρίζεται τα θέματα της ανόρθωσης όσον αφορά... Επειδή είπε ότι την ανόρθωση, είναι ο κύριος μεταχείρισης. Εντάξει, δεν θέλω να σκάψω το παρελθόν. Ο κύριος, ο πρόεδρος του Μανώλη, είχε προχθές μια συνάντηση του. Αν θέλετε να το απευθύνετε ερωτήσεις, εμείς θέλουμε καλές και αγαστή συνεργασία με όλους. Αλλά πάνω σε αξίες και πάνω σε σχέση δικαίου. Που δεν υπάρχει όμως σήμερα. Βέβαια δεν υπάρχει. Βέβαια δεν υπάρχει. Και χρήση μεγάλης βελτίωσης σε όλους τους τομείς. Κύριε Πρόεδρε, είπατε προηγουμένως ότι η ανόρθωση δεν είναι μακριά από στημένους αγώνες. Είναι μακριά. Είναι μακριά. Όχι, δεν ανήκει, δεν συμμετέχει σε τέτοια πράγματα. Όπως λέω, έτσι. Ναι. Ξέρετε κάτι, ότι υπάρχουν στημένοι αγώνες, στημένες διαιτησίες? Γιατί σας το λέω αυτό. Όλοι λέμε στα στοιχήματα, οι στημένοι αγώνες, το ένα είναι στημένο τα... Αφού θέλουμε αλλαγή προς το καλύτερο, θέλουμε να βελτιωθεί αυτό το προϊόν. Που πουλάτε, που πουλάμε, που ασχολούμαστε. Κάποιος πρέπει να μιλήσει, αν γνωρίζει. Για να ξεκινάει το κουβάρι να λύνεται. Κοιτάξτε, σίγουρα αυτό η θέση σας είναι πολύ σωστή. Το θέμα όμως αυτό δεν είναι προς εμάς σαν ανόρθωση. Εμείς κάνουμε το καθήκον μας. Εμείς μένουμε μακριά από όλα αυτά. Αλλά σε όποιον καφενείο πας, σε όποιον πηγαδάκι είσαι, αυτά λένε. Λένε πώς έγινε το τάδε, ας πούμε, πέραντι στο τάδε λεπτό, ας πούμε. Πώς έγινε. Και τα βλέπουμε. Δηλαδή, όπου υπάρχει καπνός, υπάρχει και φωτιά. Τώρα, αν απευθύνεται σε μένα, σαν πρόεδρος της ανόρθωσης, να σας πω αν ξέρω κάτι, όχι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω κάτι τέτοιο. Και αν το ήξερα, ο πρώτος που θα πήγαινε να το βάλει στην Ομοσπονδία ή σε οποιοδήποτε φορέα πρέπει, είμαι εγώ. Αλλά από εκεί και πέρα, πολλά πράγματα χρήζουν βελτίωσης. Δεν διαφωνώ. Αυτό είναι που πρέπει να δούμε για να κάνουμε ένα ποδόσφαιρο που να το χαίρεται όλος ο κόσμος και να παίζεται εξίσου, ας πούμε. Υπάρχει κάτι στο Κυπριακό ποδόσφαιρο που θα σας κάνει να είστε αισιόδοξοι ότι θα βελτιωθεί η κατάσταση? Από πού να βελτιωθεί? Αφού είναι η άσταση εδώ και χρόνια. Η ανόρθωση. Βεβαίως, η ανόρθωση είναι εδώ και θα βελτιώσει κάποια πράγματα. Αυτά μπορεί να μην έρθουν και να σας πω κάτι άλλο. Αυτοκρατορίες πέφτουν
και αυτοκρατορίες ανεβαίνουν και πέφτουν. Όλα αυτά έχουν μία αρχή και έναν τέλος. Έχουν, πώς το λένε, έχουν μία έκσταση και μαρασμόν. Έτσι είναι. Και πιστεύω οι αδικίες, εγώ το πιστεύω και σαν άνθρωπος, ότι οι αδικίες δεν μπορεί να υπάρχουν για πολύ καιρό. Η Ανόρθωση όντως ήταν μια αδικημένη ομάδα. Βλέπω βελτίωση όμως και αυτό με χαροποιεί. Βλέπω βελτίωση. Σε όλους τους τομείς. Και στην αντιμετώπιση από την Ομοσπονδία και σε όλους τους. Εμείς δεν έχουμε προσωπικά με κανέναν. Εμείς κοιτάζουμε τους θεσμούς. Είμαστε η Ανόρθωση. Και η Ανόρθωση σαν του. Κύριε Πρόεδρε, μπορείτε να μας πείτε, επειδή δεν έχουμε τη δυνατότητα πολύ σύντομα να μιλάμε καθημερινά με τον Μαρίνο, αλλά διαφορετικές είναι οι τοποθετήσεις και οι θέσεις. Μπορείτε να μας πείτε τι γίνεται με το θέμα των τηλεοπτικών δικαιωμάτων σε ό,τι αφορά το 16-19. Δεν κατάλαβα τι να πεις. Μπορείτε λέω να μας πείτε τι γίνεται με το πακέτο της τριετίας 16-19. Γιατί το λέμε αυτό, γιατί σας ρωτάω. Έχουμε να υπογράψει συμβόλαιο σύνταγμα, γι' αυτό είναι γνωστό. Άρα η θέση που ισχυρίζεται η ΚΟ το ότι έχετε υπογράψει και με την Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου. Αυτό δεν θα Βασίλη μου, δεν είναι ερώτηση, συγγνώμη δηλαδή, αλλά αυτή δεν είναι ερώτηση, είναι ερώτηση νομικής φύσεως, που δεν θα ήθελα να επεκταθώ εγώ σε αυτόν το... Εδώ ήρθαμε να κάνουμε μια κουβέντα, να σας απαντήσουμε με κάποιες ερωτήσεις, αλλά δεν θα γίνω και νομικός ούτε δικαστής. Αυτά, αν η Ομοσπονδία θέλει να το πάρει στο... Έχουμε δώσει και απαντήσεις γραπτώς στην Ομοσπονδία και ξέρει τις θέσεις μας ξεκάθαρα. Όπως ξέρουμε και τις δικές τους. Και τρεις νομικούς έχουμε συμβουλευτεί, όχι ένα. Το καλοκαίρι, κύριε Πρόεδρε, είχατε πει ένα τρίπτυχο. Διοικητικό, αγωνιστικό και οικονομικό. Σταθερότητα και στα τρία. Έτσι. Αυτό, όπως όλοι το αναγνωρίζουμε, βγαίνει στην Ανόρθωση μέχρι τώρα. Και διοικητικά και οικονομικά και αγωνιστικά σύμφωνα με τα δεδομένα. Εσείς φέτος, με τι θα είσαστε ικανοποιημένος αγωνιστικά? Με την εικόνα που βγάζει η Είναι το ευθέο ή το εφικτό νούμερο. Επειδή είσαστε άνθρωπος, από ό,τι έχω καταλάβει, που δεν είσαστε τον άκρο, είσαστε το μετρημένο. Βλέποντας αυτή την κατάσταση. Και αυτή είναι η εικόνα. Με τι θα είσαστε ικανοποιημένοι? Ο στόχος είπαμε από την αρχή και το είχαμε πει και με τον συνέντευξη με τον κύριο, τη διάσκεψη με τον κύριο Μαλίκο, είναι να πάμε στην Ευρώπη. Αλλά πάντοτε πιστεύω στο μότο, για να σας είμαι ξεκάθαρος, under promise and over deliver. Δηλαδή μεταφρασμένο στα ελληνικά είναι δεν υπόσχεσαι πολλά, αλλά κάνεις περισσότερο. Κύριε Πολυαδή, επιστρέφω λίγο στο οικονομικό. Μας είπατε ότι απομένουν δύο υποθέσεις να τελεσυνδικήσουν για να κλείσει το κεφάλαιο οφειλές προς παγιούς εργοδοτούμενους από το Σωματείο και πλέον την εταιρεία τους. Υπάρχουν ήδη Η ερώτηση μου είναι με βάση τους κανονισμούς που έχουν γίνει και τους δύο που αναμένονται, πότε ολοκληρώνεται η αποπληρωμή χρονικά όλων των περιπτώσεων αυτών. Και το δεύτερο σκέλος, που σίγουρα για τον κόσμο είναι και το πλέον βασικό, πώς διασφαλίζεται ότι δεν θα προκύψουν καινούργιες. Κοιτάξτε, πρώτον, το πρώτο σκέλος της ερώτησης σας, έχουμε έρθει ο πιο μεγάλος, οι διακανονισμοί είναι διάφοροι. Κάθε διακανονισμός είναι ξεχωριστός, ανάλογα με τις περιστάσεις και το ποσό κλπ. Αλλά αυτός που θα, αν δεν με απαντάμε η μνήμη μου, που θα πληρωθεί πιο αργά, θα είναι σε 3 χρόνια νομίζω. Αυτός έχουμε ένα που θα πληρωθεί σε 3 χρόνια. Ποιος είναι? Στο
Εν ανέλαβε την υποχρέωση ο κύριος Κάγκος, όπως είπε. Ανέλαβε και πράγματι, θα σας απαντήσω για αυτό το ερώτημα, έχει τη θέληση. Ακόμη δεν έχει εκπληρωθεί ακόμα, αλλά ο άνθρωπος, για να είμαι ειλικρινής και σωστός και απέναντί του, έχει εκφράσει την πρόθεση. Υπάρχει ένα θέμα με το ρευστό και με το είναι in cash or in kind. Αυτό είναι το. Αλλά η πρόθεση του υπάρχει, ακόμα δεν έχει. Πώς θα διασφαλιστεί, διότι έναν από τα... αν βλέπετε στο οικοδόμημα της ανόρθωσης, πιστεύω και εσείς πολλοί μου το έχουν πει, ότι έγινε αλλαγή. Αυτές οι αλλαγές είναι από τα εκβαθέων, από τη βάση. Και μία από αυτές, μια μικρή οντότητα, είναι οι διακανονισμοί. Δεν επιτρέπεται να φεύγει άνθρωπος από εδώ, είτε εργοδοτούμενος, είτε ποδοσφαιριστής, είτε οποιοσδήποτε και να μην αιωρείται κάποια αυτή. Πρέπει να κάθεται κάτω, να τα βρει με την διοίκηση, να υπογράφει ένα χαρτί ότι δεν έχει καθόλου απέτηση, να πληρώνεται τα λεφτά του, όχι υποσχέσεις και κούφια αυτά, και να πάει στο καλό. Και πάλι φίλοι θα είμαστε. Και αυτό είναι πάλι μία από τις επιτυχίες, θα έλεγα, αυτής της διοίκησης, ότι όσοι έχουν φύγει έχουμε άριστες σχέσεις μαζί. Ούτε δικαστήρια, ούτε αυτά, ούτε κόντρες, ούτε προσφυγές, ούτε τίποτε. Ξεκάθαρα πράγματα. Όλοι είμαστε ανθρώποι. Μία ερμηνεία του συμβολέου, τι δικαιούσε, τι δεν δικαιούσε, ένας συμβιβασμός. Και να σας πω και πολλούς που, διότι κουβέντιασα πάρα πολλούς, που είχαν παλιές οφείλες. Όταν κάτσεις στο τραπέζι και το φέρεις με το καλό, με το μαλακό, όλοι οι άνθρωποι από μέσα έχουν μια καλοσύνη, μπορώ να πω. Και κάπου θα βρεις ένα συμβιβασμό μαζί τους. Έναν έτοιμο συμβιβασμό. Θα τους πάρεις από τα 10 να τους δώσεις ένα. Θα βρεις κάπου στη μέση το καλύτερο δυνατό, διότι η άλλη περίπτωση είναι να πας δικαστήριο, να πληρώσεις προστήματα, να πληρώσεις τόκους, να πληρώσεις δικαστικά. Σε συμφέρει, δεν σε συμφέρει. Αυτό είναι λογική. Ούτε υπάρχουν, ας πούμε, κόντρες αυτών τέτοιου είδους έχουν θέση στην ανόρθωση. Πρόεδρε, στα 3 ντέρπι είδαμε 7 με 7.500 ανορθωσιάδες στο γήπεδο. Μιλήσα για το πακέτο ότι αγκάγεσαν την προσπάθεια. Ναι. Είναι προτιμότερο να έχετε 7.000 στο γήπεδο και να είναι σχεδόν χώμα η τιμή του εισιτηρίου, παρά να έχετε 2-3 και να φαίνεται μισοάδικο το γήπεδο. Σκέφτεστε να κάνετε κάποιο πακέτο μέχρι το τέλος της σεζόν που να κρατείτε τον κόσμο στο γήπεδο? Σίγουρα. Δεν είναι ένα από τα μέτρα που θα εξαγγείλουμε, είναι αυτά. Θα επεξεργαστούμε πακέτα για να ελκύσουμε τον κόσμο, διότι αντιλαμβανόμαστε ότι ο κόσμος πράγματι έχει ανάγκη, ο κόσμος δυσκολεύεται και θα προσπαθήσουμε και εμείς να βοηθήσουμε και να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια. Με επιτρέπετε, ήδη οι τιμές των εισιτηρίων είναι στα 10 ευρώ το κανονικό εισιτήριο και υπάρχει το οικογενειακό πακέτο 4 άτομα, μια οικογένεια 4 ατόμων με 15 ευρώ. Έρχονται το αντρόγυνο και τα 2 παιδιά. Πρέπει να ισχύει πάντα στο τέλος του χρόνου. Πρώτα να μας πείτε τίποτα για τις μεταγραφές. Είμαστε μακριά από τα Χριστούγεννα. Για τις αποδεσμεύσεις. Για τις αποδεσμεύσεις, γιατί για να έρθουν ποδοσφαιριστές πρέπει να φύγουν. Εντάξει, αυτά είναι όλα υποσυζήτηση μεταξύ σοβαρού και αστείου. Βλέπουμε τι ανάγκες έχει το ρόστερ μας. Προσπαθούμε να παντρέψουμε και δεν θα διώξουμε άτομα με οικονομικό κόστος. Δεν το αντέχει, ας πούμε. Άρα γίνεται μια έτσι πάντρεμα των δύο, το θέλω και το... Εννοείται θα φύγουμε με μεγάλο κόστος. Δηλαδή κάποια αποζημίωση... Εντάξει, έχει που έχουν και μέσα στο συμβόλαιο τους ένα fixed ποσό των σας λέω. Είναι προσυμφωνημένο. Άρα τα βλέπουμε όλα αυτά, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Αν είχα κάτι συγκεκριμένο, σας διαβεβαιώ ότι θα είσαστε την πρώτη που θα το μάθετε. Θα μετέφερε για πόσες
Ορίστε. Πόσες προσθήκες θεωρεί ο τεχνικός διευθυντής ότι πρέπει να γίνουν? Εντάξει, εξαρτάται. Αυτό δεν είναι καθορισμένο. Έχουμε κάποια στα υπόψη μας, αλλά δεν είναι καθορισμένο. Διότι αν αύριο βρεις ένα ποδοσφαιριστή ο οποίος είναι διαμάντη και έχεις άλλο να φύγει, δεν θα κάνει. Δεν μπορείς να το. Υπάρχει χρόνος ακόμα. Ο τεχνικός μας διευθυντής έχει ταξιδεύσει χθες για το εξωτερικό. Εντάξει. Σήμερα το πρωί έχει φύγει, με διορθώνει ο πρόεδρος. Έχει φύγει σήμερα το πρωί για το εξωτερικό για αυτόν τον σκοπό και μόνο αυτόν τον σκοπό. Με τον Βαλβέρδε θα είστε σε επαφές να αποχωρήσει? Ακόμη δεν. Υπάρχει και ο Γαντουάντης που είναι επίσης. Δεν μπορώ να πω σε άλλα αυτά, αν μου επιτρέπετε. Το budget, έχετε συγκεκριμένο budget για τις μεταγραφές του Ιανουαρίου ή θα εξαρτηθεί και από την κίνηση που θα δείτε μπορεί να ανταποκριθεί του κόσμου? Ή δεν παίζει ρόλο το νούμερο? Αυτή η αξιολόγηση γίνεται on a case by case basis. Δηλαδή κάθε περίπτωση τη βλέπουμε, τι αξίζει, τι δεν αξίζει, αν έχει μεταβολική αξία κάποιος προσφερειστής, όλα τα κοιτάζουμε, δεν είναι κάτι. Και αναλόγως αν φύγουν και ποδοσφαιριστές. Αν απολυθούν ποδοσφαιριστές. Σίγουρα. Αν πουλήσεις για τους ποδοσφαιριστές, έχεις άλλα έσοδα. Και άλλο στόχο. Πρόεδρε, να ήθελα το σχόλιο σας. Ένα θέμα που συζητά αρκετά ο κόσμος. Ότι ο πιο ακριβός πληρωμός παίκτης της ομάδας, ο Κωνσταντίνο Γκαρσία, δεν έχει προσφέρει τα αναμενόμενα ακόμα. Όπως και ο Εντέ που επίσης είναι από τους πιο ακριβοπληρωμένους. Τι περιμένετε εσείς ως διοίκηση, γιατί δεν μπορούν να βγουν να αυτούς παίκτες? Ποια είναι η άποψη του τεχνικού? Ο τεχνικός διευθυντής μας λέγεται Τετ Βαλδίγου. Λοιπόν, έχετε Και ο αιμοδότης δεν του λαΐδι. Αυτό το πληρώνει. Σίγουρα, εντάξει. Σίγουρα αυτά τα πράγματα τα βλέπουν οι τεχνικοί μας. Έχουμε συχνά επαφή, έχουμε συχνά report και τα χειρίζονται, πιστεύω, με το σωστό τρόπο. Πολύ ωραία.